Καλώς ήρθατε στη σειρά podcasts «Προσοχή στο κενό» που αποτελεί μέρος της εκστρατείας ενημέρωσης για την κοινωνική ανισότητα απέναντι στον καρκίνο πνεύμονα, μια πρωτοβουλία της ελληνικής εταιρείας καρκίνου πνεύμονα. Κάποιοι βιώνουν το κενό καθημερινά. Κενό στην πληροφορία, κενό στην κατανόηση, κενό στην πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας, κενό στην πρόληψη, κενό στη θεραπεία. Ένα κενό, πολλά κενά που δημιουργεί το στίγμα. Η σημερινή μου συνομιλήτρια λέγεται Ζωή Ντερντεριάν και φροντίζει τον πεθερό της Δημήτρη Πάνο που έχει διαγνωστεί με καρκίνο πνεύμονα. Είναι μεγάλη χαρά να την ακούς. Χαρά όχι για αυτά που λέει, αλλά για το πόσο σαφής και περιγραφική είναι. Ο κύριος Πάνος είναι ανασφάλιστος και η νύφη του δέχτηκε εκ μέρους του να μας εξηγήσει τι σημαίνει αυτό στην πράξη. Πώς κάποιος διαχειρίζεται κάτω από αυτό το καθεστώς μια τόσο σοβαρή μορφή καρκίνου. Είναι όλοι ίσοι απέναντι στην νόσο, ανασφάλιστοι και ασφαλισμένοι, ή μιλάμε τελικά για ασθενείς δύο ταχυτήτων? Η Ζωή θα μας τα πει όλα, με λεπτομέρειες, με τα προβλήματα που είχε να αντιμετωπίσει ξανά και ξανά και ξανά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είναι μαζί μας η Ζωή Ντερντεριάν, η οποία φροντίζει, θα μας πει στην ιστορία Ζωή, φροντίζει στον πεθερό σου από ό,τι ξέρω, ο οποίος πάσχει από καρκίνο του πνεύμονα. Έτσι δεν είναι? Σωστά. Ωραία. Θέλεις να μου πεις πολύ σύντομα την ιστορία, δηλαδή πώς και πότε το ανακαλύψατε και σε τι φάση είσαστε τώρα? Ναι, βεβαίως. Ο πεθερός μου πάσχει από ΧΑΠ, είναι χρόνια αναπνευστικό πρόβλημα λόγω του ότι κάπνιζε πολλά χρόνια. Ένας παράγοντας είναι αυτός προφανώς. Οπότε καθημερινά είχε βήχα και δυσκολία στην αναπνοή. Έπαιρνε μία αγωγή όπου ήταν κάποια εισπνεώμενα φάρμακα για να τον βοηθούν να αναπνέει καλύτερα. Μισό λεπτό. Εδώ να σε διακόψω, συγγνώμη. Για πόσο καιρό συνέβαινε αυτό προτού πάτε σε κάποιο γιατρό για να δείτε αν συμβαίνει κάτι στον πνεύμα? Αυτή είναι χρόνια κατάσταση, οπότε δεν μας το ρίβησε και πολύ. Ο γιατρός μας βοήθησε που πήγαινε στο δημόσιο ιατρείο να γράψει τα φάρμακα αυτά για να μπορέσει να τα πάρει. Και κάποια στιγμή που τον είδε ότι ήταν πιο έντονη η δύσπνοια που είχε, εκεί λοιπόν του συνέστησε να κάνει κάποιες εξετάσεις. Εδώ να σε ρωτήσω και κάτι άλλο, Ζωή. Πιστεύεις ότι υπάρχει κάποιο κενό στην ενημέρωση των ανθρώπων, ώστε αυτό που το κάνατε εκείνη τη στιγμή να είχε γίνει νωρίτερα? Ναι, πιθανά, γιατί εμείς φανταστήκαμε ότι είναι απλά η δυσκολία που έχει λόγω του αναπνευστικού προβλήματος. Αν υπήρχε όντως κάποια ενημέρωση γενικότερα, όπως στοχευμένα υπάρχουν, ας πούμε, για παράδειγμα στον καρκίνο του μαστού, και το διαδίκτυο και η τηλεόραση, τα έντυπα όλα μας ενημερώνουν τι να προσέξουμε, ή και άλλες παθήσεις. Γι' αυτό δεν νομίζω ότι υπάρχει πολύ έντονη ενημέρωση ώστε κάποιος να υποψιαστεί ότι κάτι συμβαίνει. Πολύ ωραία λοιπόν. Άρα εντοπίζουμε ένα πρώτο κενό στην ενημέρωση, διότι έχεις απόλυτο δίκιο. Σε πάρα πολλά άλλα πράγματα έχουμε στο νου μας ότι πρέπει να κάνουμε προληπτικές εξετάσεις ή συχνές εξετάσεις. Για αυτό το θέμα που είναι και τόσο σύνηθες, γιατί οι καπνιστές γύρω μας, που κατά μεγάλο ποσοστό οφείλεται και στο τσιγάρο, είναι τόσο πολλοί, δεν υπάρχει τόσο έντονη ενημέρωση. Σωστά. Ναι, λοιπόν, σωστά. Ωραία. Πάτε λοιπόν, κάνετε κάποια εξέταση, ναι. Η βασική εξέταση ήταν η ακτινογραφία, η οποία δεν ήταν πολύ καλή όπως μας είπε ο γιατρός, οπότε τον έστειλα να κάνει και μία αξονική. Στο σημείο αυτό να πω το εξής, ότι επειδή ο πεθερός μου είναι ανασφάλιστος, για να κάνει τις εξετάσεις αυτές θα έπρεπε να κλείσει ραντεβού μόνο σε δημόσια δομή. Αυτό σημαίνει ότι θέλει και έναν αλφα χρόνο. Δεν είναι άμεσο, ενώ αν ήταν ασφαλισμένος όπως εγώ που εργάζομαι, αν μου έγραφε ο γιατρός του ΕΦΚΑ, όπως λέγεται, την εξέταση αυτή, θα πήγαινα σε ένα ιδιωτικό, ας πούμε, εργαστήριο, θα έδινα μία μικρή συμμετοχή και θα είχα την επόμενη μέρα την απάντηση. Είναι ανασφάλιστος γιατί έτυχε να είναι άνεργος, είναι ανασφάλιστος? Ναι, γι' αυτό ακριβώς. Ακριβώς αυτό, ναι. Είναι και 69 ετών πλέον. Η αλήθεια είναι ότι ήταν παλιά ελεύθερος επαγγελματίας. Δεν πήγε πολύ καλά η επιχείρησή του, έκλεισε, δεν είχε τη δυνατότητα να πληρώνει τις υποχρεώσεις του, οπότε δυστυχώς ήταν άνεργος για πολλά χρόνια. Μάλιστα. Επομένως, λοιπόν, το να είσαι χωρίς ασφάλιση
σου αφαιρεί την προσβασιμότητα, την άμεση προσβασιμότητα στην υγεία. Άρα εδώ έχουμε ένα κενό προσβασιμότητας για έναν άνθρωπο που δεν έχει ασφάλιση. Σωστά. Μάλιστα. Οκ. Άρα χάνεται πολύτιμος χρόνος. Ακριβώς, και ειδικά σε αυτή την περίπτωση όταν υπάρχει καρκίνος είναι πολύτιμες και οι μέρες, όχι απλά ο μήνας που θα κάνει μία εξέταση. Κλείσαμε λοιπόν να κάνουμε σε ένα νοσοκομείο με το ραντεβού το διαθέσιμο ήταν ένα μήνα μετά, οπότε ήδη χάναμε, δεν ξέραμε κιόλας πόσο καιρό ήδη είχαμε χάσει, δηλαδή θα ήμασταν σε καλύτερη κατάσταση αν είχαμε εντοπίσει ότι δεν είναι απλά η ΧΑΠ, είναι πρόβλημα και πρέπει να κάνουμε άμεσες εξετάσεις. Ναι. Όταν λοιπόν κλείσαμε το ραντεβού, κάνουμε την αξονική, μετά πήραμε να κλείσουμε ραντεβού στο ΙΚΑ. Εντάξει, στο ΙΚΑ δεν μπορώ να πω, δεν είσαι ασφαλισμένος, βρίσκεις ραντεβού, δεν είναι γνώμονας αυτός. Κλείνουμε ραντεβού, λοιπόν, κάνουμε την εξέταση, την πηγαίνουμε στο γιατρό. Ο γιατρός λέει ότι κάτι δεν μας αρέσει εδώ, θα πρέπει οπωσδήποτε να μπεις στο νοσοκομείο, να κλείσεις ραντεβού, να δεις τι γίνεται. Η κατάστασή του δυσκόλευε, ήταν πιο έντονη η δύσπνοια. Πηγαίνουμε πέρσι συγκεκριμένα, το καλοκαίρι, επειδή δυσκολευόταν πάρα πολύ, όπως σας προείπα, στα εξωτερικά ιατρεία ενός δημόσιου νοσοκομείου. Τους πηγαίνουμε τις εξετάσεις, τα βλέπουν. Δεν δώσαν ιδιαίτερη σημασία, να πω την αλήθεια. Ψάξαν λίγο. Εντάξει, ίσως νομίζω ότι παίζει ρόλο και η ηλικία. Πολλές φορές και όταν ο άνθρωπος είναι μεγάλος, δυστυχώς, νομίζω ότι και τα νοσοκομεία, είτε είναι ασφαλισμένος είτε δεν είναι, δεν δίνουν την απαραίτητη σημασία, να πω, που θα έπρεπε. Αυτό που υπόνεται τώρα όμως είναι κάτι που είναι πάρα πολύ σοβαρό, διότι η ίση μεταχείριση στην υγεία θα έπρεπε να είναι δεδομένο ανεξαρτήτως φύλου, ηλικίας, πάθησης, εθνικότητας. Δηλαδή δεν νοείται να λέμε ότι καθυστέρησε κάτι επειδή ο άνθρωπος ήταν μεγαλύτερος. Ακριβώς. Εν ολίγης έκατσα εκεί πέρα μία εβδομάδα, τη μία μέρα κάνανε μία εξέταση αίματος, μετά κάνανε άλλη μία ακτινογραφία, πέρναγαν ημέρες χωρίς να γίνεται κάτι ουσιαστικό. Μετά από μία εβδομάδα μας λένε οι γιατροί ότι θα πρέπει να πάτε σε ένα ογκολογικό νοσοκομείο για να σας κάνουν μία ειδική εξέταση που λέγεται βροχοσκόπηση και θα κάνετε και μία εξέταση άλλη, η οποία λέγεται PET, και με αυτά, λέει, θα σας πούνε οι ογκολόγοι στα αντίστοιχα ογκολογικά νοσοκομεία που έχει η χώρα. Πήγαμε να πάρουμε τηλέφωνο να κλείσουμε ραντεβού για τη βροχοσκόπηση. Ένα μήνα μετά η εξέταση. Ψάχναμε να κάνουμε την εξέταση την PET, η οποία, επειδή είναι ανασφάλιστος όπως σας είπα νωρίτερα, έπρεπε να την κάνει σε ειδικό νοσοκομείο ογκολογικό, γιατί έχουμε δύο ογκολογικά στην Ελλάδα. Το ένα έχει τα μηχανήματα, το άλλο δεν τα έχει, που σημαίνει ότι θέλει πολύ χρόνο, μήνες ίσως κιόλας για να κλείσει ραντεβού. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέραμε ότι το συγκεκριμένο νοσοκομείο έκανε την PET. Το νοσοκομείο, το δημόσιο, μας είχε παραπέμψει να πάμε ιδιωτικά σε διαγνωστικό κέντρο, όπου εμείς δεν καλυπτόμασταν, δεν υπήρχε η συμμετοχή, έπρεπε να πληρώσει όλοι το κόστος, το οποίο ήταν πολύ υψηλό. Μιλάμε για ποσά 1.500 ευρώ. Άρα λοιπόν μιλάμε για ένα αδιανόητο εδώ κενό στην συνεργασία μεταξύ των δομών υγείας, για να προαχθεί πολύ πιο γρήγορα μια συγκεκριμένη διαδικασία, να κινηθεί πιο γρήγορα μια συγκεκριμένη διαδικασία που μπορεί να στοιχίσει ακόμη και τη ζωή ενός ανθρώπου. Σωστά. Μπήκα στη διαδικασία να ψάχνω πού μπορώ να κάνω αυτή την εξέταση, την PET. Άρχισα και έπαιρνα τηλέφωνα στα ιδιωτικά νοσοκομεία, γιατί στο ιδιωτικό διαγνωστικό μου είπαν ότι δεν υπάρχει απλή συμμετοχή, πρέπει να πληρώσει το όλο το κόστος. Και η αξία κάνει 1.500 ευρώ. Φυσικά δεν υπήρχαν αυτά τα χρήματα, και εγώ και ο σύζυγός μου φιλοξενούμε τον πεθερό μου, δεν είμαστε εισοδηματίες, οπότε όπως αντιλαμβάνεστε ψάχναμε να βρούμε κάτι πιο οικονομικό, πού μάλλον να κάνουμε οικονομικά αυτή την εξέταση, η οποία ήταν πολύ σημαντική. Να κάνω την παρένθεση και να πω ότι έπρεπε ο γιατρός να μου πει από την αρχή που είδε, εκτός και αν δεν είδε, τι να σας πω, δεν ξέρω, ότι είναι ανασφάλιστος, ότι δεν μπορείτε να πάτε εκεί, θα πάτε στο δημόσιο νοσοκομείο που το κάνει. Δεν το ξέραμε εμείς ότι γίνεται, δυστυχώς, ούτε μέσα στα μέσα δικτύωσης μπορούσα να δω πού γίνεται αυτή η εξέταση. Δεν μου εμφάνιζε πουθενά το ογκολογικό νοσοκομείο που την έκανε. Κατά σύμπτωση, επειδή είχε καρκίνο του πνεύμονα η μητέρα μου, ξέρω ότι το PET scan είναι μια πάρα πολύ σημαντική και στοιχειώδης εξέταση, γιατί δείχνει, εκτός από την ταχύτητα ανάπτυξης του όγκου, δείχνει μεταστάσεις, δείχνει τα πάντα. Δηλαδή δεν μπορείς να πας πουθενά χωρίς PET scan.
σε μια τέτοια αρρώστια. Ψάχνω λοιπόν ιδιωτικά νοσοκομεία της Αθήνας, φυσικά στην Αθήνα μένουμε. Έπαιρνα τιμές. Αισθανόμουν τόσο, τι να το πω, να πω γελία σε εισαγωγικά, που έμπαινα στη διαδικασία πώς πάμε να ψωνίσουμε κάτι στο ίντερνετ εμείς, να ψάχνω να δω ποιος είναι ο πιο οικονομικός για να κάνω την εξέταση. Ο ένας μου λέγει 1.800, άλλος 1.200. Βρήκα ένα νοσοκομείο που μετά κράταγα και τις αμφιβολίες μου, παρότι είναι από τα μεγάλα ιδιωτικά νοσοκομεία, το οποίο μου πει την τιμή των 700 ευρώ. Οπότε κλείνουμε ραντεβού. Άμεσα ήταν το ραντεβού, δηλαδή ήταν σε μία εβδομάδα, παρότι και για ιδιωτικό που νομίζω ότι θα βρω χθες που λέμε, αλλά όντως σε μία εβδομάδα βρήκα, την κάναμε. Η εξέταση όντως, όπως είπαμε, επειδή αυτό είναι το ιδιωτικό, δυστυχώς εκεί που κερδίζεις, ότι κλείνεις άμεσα ραντεβού να κάνεις την εξέτασή σου και να πάρεις και άμεσα το αποτέλεσμα, το οποίο επίσης είναι πολύ σημαντικό, πάλι στο δημόσιο. Το κάνουμε λοιπόν αυτό, το παίρνουμε. Όταν πάμε στο νοσοκομείο για να κάνουμε την άλλη εξέταση, τη βροχοσκόπηση, πηγαίνουμε με ραντεβού που δυστυχώς από ό,τι φαίνεται, γιατί και εγώ τώρα τα έζησα αυτά, στα νοσοκομεία μπορεί να κλείνεις ραντεβού, αλλά δεν σημαίνει κάτι. Έχεις κλείσει ραντεβού στις 8, αλλά στις 8 έχουν κλείσει κι άλλοι και θα περιμένεις 2 ώρες την καλύτερη. Ο άνθρωπος να μπορεί να αναπνέει καλά. Σε έναν χώρο στιβαγμένοι όλοι άρρωστοι, στην αναμονή να περιμένουμε να γίνει η εξέταση βροχοσκόπηση. Αυτό που λέμε τώρα είναι και ένα τρομερό κενό συντονισμού. Εγώ εντωμεταξύ να παίρνω μόνιμα άδεια από τη δουλειά μου που επιβαρυνόμουν και εγώ με ό,τι αυτό συνεπάγεται, έτσι. Κάνει την εξέταση. Αυτή η εξέταση είναι και μια διαδικασία ουσιαστικά που κάνουν μια μέθη, ας το πούμε, για να γίνει αυτή. Παίρνουν δείγμα από τους βρόχους. Κάνω την εξέταση. Ταλαιπωρήθηκε αρκετά γιατί πόνεσε, μου είπε, ενώ δεν θα έπρεπε. Πώς το καταλάβαινε με μέθη, δεν μπορώ να καταλάβω. Άλλο θέμα αυτό. Την κάνει την εξέταση. Πάμε το πρωί λοιπόν και φεύγουμε αργά το μεσημέρι. Στα 15 μέρες τα αποτελέσματα, το δείγμα δεν ήταν το κατάλληλο και θα πρέπει να ξαναγίνει η εξέταση. Δεν μπορείς να μπεις σε διαδικασίες περαιτέρω, κάνεις αυτό που σου λένε για να προχωρήσει η δουλειά σου. Ωραία, πάμε ξανά, να κλείσουμε ραντεβού μετά από 15 μέρες, οπότε μιλάμε ήδη για 2 μήνες, έτσι. Στην καλύτερη 15 μέρες σας λέω, πάλι με τη γνωστή διαδικασία, πας, περιμένεις, φεύγεις το μεσημέρι, την κάνουμε την εξέταση, πέφτουμε σε περίοδο που είναι εορταστική κτλ. Παίρνουμε την απάντηση μετά από 1 μήνα, να κλείσουμε ραντεβού για να πάμε να μας δει και να μας πει τι θα κάνουμε. Άλλες 10 μέρες, μιλάμε, κάθε περίπτωση είχε και 10ημερο, που αυτό σημαίνει ότι ξεκινήσαμε καλοκαίρι και τα αποτελέσματα, τα τελικά τα είχαμε το Δεκέμβρη. Που αν ο καρκίνος του πεθερού μου ήταν σε καλπάζουσα μορφή, πιθανά να μην ζούσε τώρα. Όλη λοιπόν αυτή η κολυσιεργία που μας πήρε περίπου 3 με 3,5 μήνες, σας λέω, ήταν πολύ σημαντική. Παίρνουμε τα αποτελέσματα, μας λένε ωραία, είναι όγκος, θα πρέπει να ακολουθήσετε μια θεραπεία, κλείστε ραντεβού στο τάδε νούμερο να βρείτε έναν ογκολόγο. Λέμε, θα μας πείτε σε ποιον? Όχι, μας λέει, υπάρχουν ογκολόγοι, παίρνετε τηλέφωνο, όποιο πρώτο ραντεβού σας κλείνουν. Ωραία, ωραία. Καμία οδηγία. Μέσα στο νοσοκομείο να μου λένε να πάρω τηλέφωνο να κλείσω ραντεβού. Δηλαδή, το τμήμα αυτό το οποίο βγάζει τα αποτελέσματα δεν μπορούσε να συνοηθεί με την ομάδα των άλλων γιατρών και να δούνε πότε υπάρχει. Στο σύστημα δεν υπάρχει σύστημα online ραντεβού να μας κλείσουν. Αν ήταν ασφαλισμένος και αν τα είχε κάνει όλα αυτά ιδιωτικά, οι θεραπείες του δεν θα είχαν ξεκινήσει 1 χρόνο μετά που ξεκίνησε. Το πιο κοντινό ραντεβού ήταν πάνω στον μήνα, χωρίς να ξέρουμε βέβαια και πού θα πάμε, τι θα κάνουμε κτλ. Έτυχε και επειδή η μητέρα μου είχε μια περιπέτεια ογκολογικής φύσεως και αυτή, αλλά όχι στον πνεύμονα, στα γυναικολογικά, είπαμε να ρωτήσουμε τον γιατρό της που μπορεί να μας συστήσει, σε ποιο γιατρό, αν γνωρίζει κάποιον αντίστοιχο, για να πάμε. Δυσκολευτήκαμε να βρούμε και τον γιατρό και αυτόν, οπότε χάνουμε και εκεί 1 μήνα. Κλείνουμε ραντεβού, μας βλέπει. Επειδή ο άνθρωπος ήταν πολύ έμπειρος, πρέπει να πας σε ογκολόγο του πνεύμονα, θα πας στο συγκεκριμένο νοσοκομείο και υπάρχουν πολύ καλοί γιατροί και μας είπε και συγκεκριμένα είναι γιατρό. Οκ. Παίρνουμε τηλέφωνο φυσικά στο νοσοκομείο. Για να κλείσει ραντεβού και να σε δει ο γιατρός, θα κλείσει απογευματινό ραντεβού που θα πρέπει να πληρώσεις. Κλείσαμε λοιπόν ραντεβού, κλείνουμε 1 μήνα μετά, αφού τα έχω καταγεγραμμένα κιόλας δηλαδή. Δεν ξέρω αν πρέπει να τα λέμε για να γελάμε και να κλαίμε μαζί. Κλείνουμε ραντεβού, μας παίρνει η γραμματέας του γιατρού και μας λέει λόγω έκτακτου γεγονότος θα μεταφερθούν τα ραντεβού. Πότε μεταφέρονται? 2 εβδομάδες μετά. Γιατί οι γιατροί δεν είναι κάθε μέρα, είναι συγκεκριμένες μέρες. Οπότε αυτό συνεπαγόταν ότι τα ραντεβού έτσι όπως ξαναμοιράζονταν, αναγκαστικά σου παίρνουν μέρες. Οκ, φτάνουμε σε ένα επίπεδο μετά από περίπου 1,5 μήνα, χοντρικά να πω. 2 να το πω, γιατί αρέσει και ο δικός μας ο γιατρός στην αρχή να τον βρούμε. Από καλοκαίρι 22 και έχουμε φτάσει Πάσχα 23. Μάλιστα. Μας βλέπει ο γιατρός, ωραία, θα κλείσουμε ραντεβού, εκεί ωραία
πρέπει να κάνεις και άλλες εξετάσεις επαναληπτικές για να δω τώρα πώς βρίσκεσαι. Το κάνουμε και αυτό λοιπόν. Ξαναμπαίνουμε στη διαδικασία να κλείσουμε ραντεβού, να πάμε στο ιδιωτικό νοσοκομείο να κάνουμε την εξέταση. Μας βλέπουν οι γιατροί, βλέπουν τις βροχοσκοπήσεις, τα ΠΕΤ κτλ. Έχει έναν όγκο που για καλή του τύχη, καλή και κακή, παραμένει στον πνεύμονα, δεν έχει κάνει μεταστάσεις στην παρούσα φάση, αλλά είναι σε δύσκολο σημείο στους βρόχους, θα ξεκινήσουμε σχήμα χημειοθεραπείας και ίσως και ακτινοβολίας μας λένε. Κάνουμε λοιπόν ξανά τις επαναληπτικές εξετάσεις, ξαναπληρώνουμε δηλαδή, ξαναταλαιπωρείται από όλα αυτά, γιατί δεν είναι εύκολες οι εξετάσεις αυτές. Όσο περνούσε ο καιρός, ο πεθερός μου χειροτέρευε η αναπνοή του, δυσκολευόταν. Παρ' όλα αυτά ξεκινάμε αρχές του καλοκαιριού εδώ τώρα που μας πέρασε, να ξεκινάει να κάνει θεραπείες, χημειοθεραπείες, μία φορά το μήνα αρχικά. Πηγαίναμε, δεν μπορώ να πω, οι γιατροί εξαίρετοι όλοι, έτσι, και πραγματικά υπάρχει ενδιαφέρον για τους αρρώστους, ίσως επειδή η ομάδα των ασθενών αυτών είναι ιδιαίτερη. Οι γιατροί λοιπόν ήταν πολύ καλοί και αυτά. Σωστά, ξεκινάμε λοιπόν τις χημειοθεραπείες, μας λένε θα πάτε και στο άλλο νοσοκομείο, γιατί εδώ δεν κάνουμε ακτινοβολίες, έπρεπε να πάμε σε άλλο νοσοκομείο. Όλα αυτά δωρεάν όμως. Ναι, ωραία. ναι. Αυτά, ναι, οι χημειοθεραπείες και οι ακτινοβολίες, ναι, όμως σημαίνει ότι το γνωστό κλείνεις ραντεβού και περιμένεις μέχρι να σε δει, περιμένεις μέχρι να κάνεις τη θεραπεία σου. Λοιπόν, είμαστε σε μια φάση τώρα όπου περιμένουμε. Η αλήθεια είναι ότι σαν οργανισμός έχει καταπέσει πάρα πολύ και αυτό γιατί το λέω, γιατί αν είχε ξεκινήσει πέρσι και όχι φέτος, δεν θα στη φάση τώρα που δεν θα μπορεί να σηκωθεί από το κρεβάτι και να είναι συνέχεια εξάπλο άνθρωπος με το οξυγόνο. Που είναι 69 ετών, δεν είναι 80. Θέλω να πω ότι θα μπορούσε να είναι καλύτερη η ποιότητα ζωής του και η καθημερινότητά του. Πάρα πολύ μεγάλη σημασία η έγκαιρη αντιμετώπιση. Φυσικά. Αυτά, ζωή, τα κάνεις όλα μόνη σου, έτσι. Δηλαδή τρέχεις εσύ και ο άντρας. Γι' αυτό και τι γίνεται, επειδή έχουμε και μικρό στο σπίτι, έτσι. Θέλω να πω ότι γενικά η καθημερινότητά μας ήταν δύσκολη, γιατί έπρεπε να πάρω άδεια να πάω τον παππού στο νοσοκομείο το πρωί και να γυρίσω το μεσημέρι. Έπρεπε κάποιος να πάρει το παιδί από το σχολείο, γιατί είναι δημοτικού. Ζωή, νομίζω ότι ανέφερες όλα τα κενά πάρα πολύ έτσι δυνατά και ξεκάθαρα. Ναι, αναλυτικά και ξεκάθαρα. Εύχομαι πραγματικά να βοηθήσουμε όσο περισσότερο γίνεται με αυτή την κίνηση της ΕΛΕΚΑΠ, κάπως να ευαισθητοποιηθούν και να ξυπνήσουν οι υπεύθυνοι. Μακάρι. Για να γίνει κάτι για μια υπόθεση καρκίνου που είναι θανατηφόρα. Δεν είναι θανατηφόρα, είναι δυστυχώς το χειρότερο είναι ότι αυτή η ασθένεια δεν χτυπάει καμπανάκι. Ένας απλός βήχας μπορεί να είναι σε πολύ προχωρημένη κατάσταση ο καρκίνος του πνεύμονα. Ενημέρωση και πρόληψη. Το κράτος, τα νοσοκομεία, όλα. Από την τηλεόραση, από τα social media που όλοι μπαίνουμε μέσα για να βοηθηθούμε. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι πραγματικά κάπως να κοπάσει αυτός ο Γολγοθάς που ζείτε. Ευχαριστούμε πολύ. Εύχομαι πραγματικά να υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι, να βγαίνουν και άλλοι άνθρωποι και να λένε αυτά που λέω εγώ, που εγώ το ζω καθημερινά, γιατί είμαι μέσα στο πρόβλημα. Οπότε ξέρω τι γίνεται. Είναι πολύ δύσκολο για τον άρρωστο και για τον άνθρωπο, για την οικογένειά του να τα βιώνει αυτά και να μην έχει ενημέρωση, να μην ξέρει πού να απευθυνθεί, να μην ξέρει τι του γίνεται. Και να υπάρχει και το αγκάθι του, είμαι ανασφάλιστος. Ναι, πρέπει να ψάξω να βρω τη λύση μόνος μου. Γιατί? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή δύναμη.